Λοιπόν, γεια σας, είμαι ο Μίλτος ο Καρπέτας. Θα δείξουμε τώρα πώς μπορούμε να κατεβάσουμε και να καταστήσουμε δύο εφαρμογές, δύο πλατφόρμες ουσιαστικά, οι οποίες είναι πάρα πολύ χρήσιμες εάν θέλουμε να ασχοληθούμε με τα CMS που κυκλοφορούν στην αγορά, τα καλύτερα CMS, όπως το WordPress δηλαδή, το Joomla, το Drupal, το PrestaShop. Για να δουλέψουν όλα αυτά τα συστήματα θα πρέπει να έχουν ενσωματωμένη μια βάση δεδομένων MySQL και να είναι σε ένα web server, έτσι. Λοιπόν, αυτή τη δυνατότητα λοιπόν εμείς που είμαστε αρχάροι δεν την έχουμε, και για να δουλέψουμε το WordPress θα πρέπει να πληρώσουμε κάπου ένα domain, να πληρώσουμε μια φιλοξενία και να αρχίσουμε να δουλεύουμε. Δεν πληρώνουμε λοιπόν ούτε €1. Κατεβάζουμε αυτές τις δύο εφαρμογές, θα δούμε τώρα πώς τις κατεβάζουμε και τις εγκαθιστούμε, και θα δούμε πώς μπορούμε να εγκαταστήσουμε το WordPress σε κάθε μία από αυτές. Έτσι. Λοιπόν, ξεκινάμε. Η πρώτη από τις δύο εφαρμογές λέγεται Flywheel Local. Flywheel Local. Έτσι. Λοιπόν, η εταιρεία είναι η Flywheel, συγγνώμη, και το προϊόν λέγεται Local. Λοιπόν, αυτή λοιπόν είναι η σελίδα της εταιρείας, είναι το localw.com. Ερχόμαστε λοιπόν εδώ και τι κάνουμε? Κάνουμε download for free. Δεν χρειάζεται να πάμε στα πακέτα που είναι επιπληρωμή. Πάμε και κατεβάζουμε download for free, έτσι, το συγκεκριμένο πακέτο. Καταρχάς η πρώτη ερώτηση που μας θέτει είναι εάν έχουμε Windows, Macintosh ή Linux. Έτσι. Ανάλογα λοιπόν επιλέγουμε Windows. Μας ζητάει όνομα, επώνυμο, διεύθυνση, email και τηλέφωνο. Το πιο υποχρεωτικό εδώ πέρα είναι το email. Όλα τα υπόλοιπα δεν είναι υποχρεωτικά, είναι προαιρετικά, και δεν ξέρω, κάποιοι από εσάς μπορεί να φοβάστε, δεν χρειάζεται καν να δώσετε στοιχεία. Θέλουν όμως λίγο οπωσδήποτε το email σας. Έτσι. Πάμε λοιπόν, πατάμε Get it now. Έτσι. Και θα μας ανοίξει τώρα το παράθυρο του download. Βλέπετε εδώ μας ρωτάει πώς θέλετε να το αποθηκεύσουμε. Πατάμε αποθήκευση και πλέον κατεβαίνει στον υπολογιστή μας. Έτσι. Τόσο απλά είναι τα πράγματα. Τώρα, αφού έχει κατέβει στον υπολογιστή μας, το δεύτερο βήμα που θα κάνουμε είναι να το εγκαταστήσουμε. Εγώ για λόγους οικονομίας χρόνου το είχα κατεβάσει από πριν, έτσι. Κάνει κάποιο χρονικό διάστημα, είναι 500 MB, δεν είναι λίγο. Έτσι. Τι κάνουμε λοιπόν? Ερχόμαστε εδώ. Local 599 είναι. Το κάνουμε λίγο μεγάλα εικονίδια. Local 599 for Windows. Αυτό είναι το πακέτο. Και τι κάνουμε? Πατάμε διπλό κλικ απάνω του για να γίνει η εγκατάσταση. Έτσι. Λοιπόν, η εγκατάσταση γίνεται πάρα πολύ εύκολα, βήμα-βήμα. Δεν χρειάζεται να έχουμε ιδιαίτερες γνώσεις, ας πούμε, για το πώς θα κάνουμε την εγκατάσταση. Έτσι, απλά πάμε Next και Install, και αυτό ήταν όλο. Δεν χρειάζεται δηλαδή να κάνουμε κάτι διαφορετικό. Λοιπόν, η εγκατάσταση θα διαρκεί λίγο, γιατί είναι ένα μεγάλο πακέτο. Ξαναλέω, το Local όπως και το Laragon είναι πλατφόρμες οι οποίες έχουν ενσωματωμένα μέσα πολλά εργαλεία προγραμματιστικά, πολλές τεχνολογίες δηλαδή εχμής, όλες βέβαια είναι του ίντερνετ. Θα δούμε επιγραμματικά, ας πούμε, σε λίγο, όταν τελειώσει η εγκατάσταση, τι υπάρχει ενσωματωμένο μέσα. Εμάς δεν μας ενδιαφέρει, έτσι. Εμάς μας ενδιαφέρει να έχουμε μια πλατφόρμα όπου θα δουλέψουμε το WordPress λες και είμαστε στο ίντερνετ. Εντάξει. Λοιπόν, το local είναι δωρεάν. Το ξαναλέω, βγαίνει και για Macintosh και για Linux, έτσι. Και ανάλογα με ποια πλατφόρμα έχουμε εμείς στον υπολογιστή μας, κατεβάζουμε την αντίστοιχη έκδοση. Τώρα, όσον αφορά τον υπολογιστή μας, επειδή ο υπολογιστής μας δεν μπορεί να είναι ένα μπρίκι, όταν έχουμε υποχρέωση, ας πούμε, να κάνουμε τέτοιες. Βλέπετε εδώ πέρα υπάρχει ένα πακέτο από την Microsoft, το Visual C++ Redistributable, το οποίο χρειάζεται να γίνει η εγκατάσταση. Βεβαίως δεχόμαστε, εννοείται, έτσι. Λοιπόν, είναι 3 τέτοια πακέτα, τα οποία είναι ενσωματωμένα στο setup. Δεν μας ενδιαφέρει από πού κατεβαίνουν, μας ενδιαφέρει όμως ότι πρέπει να τα εγκαταστήσουμε. Βλέπετε ότι χρειάζονται 64 bit Windows, αν δεν το είδατε, και μια καλή, έτσι, μηχανή, ας πούμε, για να κάνουμε τη δουλειά μας. Εννοείται ότι το local έχει απαιτήσεις, και οι απαιτήσεις αυτές ποιες είναι? Ότι πρέπει να έχουμε μια βάση έτσι ώστε να τρέξει όλη
όλο το πακέτο του WordPress. Βλέπετε λοιπόν ότι μόλις τελειώνει η εγκατάσταση, απλά πατάμε finish και θα δείτε ότι αμέσως θα μας ανοίξει η αρχική οθόνη του local. Η αρχική οθόνη του local, η οποία μας ζητάει βέβαια ότι θα πρέπει να δώσουμε και δικαιώματα από τον Windows Defender, έτσι ώστε να υπάρχει πρόσβαση απευθείας προς το ίντερνετ. Έτσι. Στο επόμενο βήμα υποτίθεται ότι εδώ έχουμε τα terms, τα οποία τα έχουμε διαβάσει εννοείται και συμφωνούμε. Ποτέ δεν τα διαβάζουμε, πάντα συμφωνούμε, αλλά δεν μπορούμε να κάνουμε και διαφορετικά έτσι. Λοιπόν, γιατί αν τα διαβάζαμε δεν θα άλλαζε και κάτι, πάλι θα συμφωνούσαμε έτσι. Λοιπόν, δεν κάνουμε κάτι άλλο, αυτές είναι διαφημίσεις και αυτή είναι τώρα βλέπετε η αρχική σελίδα του Flywheel. Έτσι λοιπόν κατεβάσαμε και εγκαταστήσαμε το Flywheel στον υπολογιστή μας. Η επόμενη κίνηση που έχουμε να κάνουμε είναι να εγκαταστήσουμε το WordPress. Λοιπόν, προχωράμε κατευθείαν, δεν χάνουμε χρόνο, πάμε στην κάτω αριστερή γωνία, πατάμε το Sin, εδώ που λέει Add Local Site, μου ζητάει το όνομα του site, κάνουμε κάτι ας πούμε πιασάρικο, το ονομάζουμε Patras Web, γιατί αυτοί είμαστε, υποτίθεται, και βλέπετε τώρα, είμαι στην διαδικασία να ξεκινήσω την εγκατάσταση του WordPress, που στο Flywheel, το local, έτσι, και μέσα από εκεί θα αρχίσω να δουλεύω όλο το σύστημα. Πατάω Continue, βλέπουμε λοιπόν εδώ μπροστά μας τις τεχνολογίες οι οποίες είναι ενσωματωμένες και θα τις εγκαταστεί αυτή τη στιγμή. Είναι η PHP, η 735, είναι ο Web Server Nginx και η MySQL version 8.0.16. Είναι λοιπόν τρεις τεχνολογίες οι οποίες είναι υποχρεωτικές για να δουλέψει το local. Πατάμε Continue και τώρα εμείς ως διαχειριστές έχουμε πρόσβαση στο site μας από οπουδήποτε για να βρισκόμαστε στο ίντερνετ. Απλά τι χρειάζεται? Ένα username και ένα password. Εγώ συνήθως χρησιμοποιώ το admin WP και για username και για password, βέβαια στον υπολογιστή μου και όχι στο ίντερνετ. Εάν αυτό το πράγμα ήταν σε ένα πάροχο ίντερνετ όπου είχα πληρώσει φιλοξενία, τα πράγματα εδώ πέρα θα ήταν πιο έτσι, σύνθετα, δηλαδή δεν μπορούμε να βάλουμε απλούς χαρακτήρες admin WP και τελείωσε. Συνήθως κάνουμε συνδυασμούς κεφαλαίων, πεζών, αριθμών και συμβόλων. Όλα μαζί, πακέτο. Έτσι. Ως email μπορώ να βάλω το πραγματικό μου. Δεν τρέχει τίποτα. Έτσι. Πατάμε add λοιπόν site και πλέον ξεκινάει η διαδικασία να γίνει η εγκατάσταση του πακέτου του WordPress μέσα στο local. Αυτή η διαδικασία γενικώς είναι η διαδικασία που λέμε των 7 λεπτών, τόσο διαρκεί, έτσι ώστε να γίνει η εγκατάσταση του πακέτου. Είναι πάρα πολύ γρήγορη. Τώρα, το καλό είναι ότι εμείς εδώ έχουμε μια σύνδεση ίντερνετ 100 Mbps, έτσι. Λοιπόν, και γι' αυτό η ταχύτητά μας στο κατέβασμα και σε όλα αυτά τα πράγματα θα είναι οπωσδήποτε ανεβασμένη. Λοιπόν, προτείνω λοιπόν όσοι δεν έχετε μεγάλες ταχύτητες στο ίντερνετ, καλό θα είναι να τις αποκτήσετε. Είναι θέμα ας πούμε επένδυσης, δεν είναι έξοδο, είναι επένδυση. Εντάξει. Λοιπόν, να επιτρέπεται η σύνδεση. Πολύ ωραία, συμφωνούμε. Εδώ γίνεται η εγκατάσταση, καταλαβαίνετε, της MySQL, έτσι, και της PHP. Είναι δύο πλατφόρμες οι οποίες χρειάζονται για να δημιουργηθεί ο web server. Συμφωνούμε σε όλα, όπως είδατε, είναι πάρα πολύ απλά τα πράγματα. Δεν υπάρχει κάποιο τεχνικό θέμα να προκύψει έτσι ώστε να μην ξέρουμε τι να κάνουμε. Αυτή είναι η ευκολία δηλαδή, και γι' αυτό ακριβώς το WordPress έχει γίνει τόσο πολύ διάσημο. Δηλαδή πλέον τα ποσοστά αυξάνονται καθημερινά, site καθημερινά εμφανίζονται, e-shop καθημερινά εμφανίζονται, τα οποία έχουν δημιουργηθεί στο WordPress. Είναι εκτός συναγωνισμού πλέον, έχουν πέσει απάνω πάρα πολλές εταιρείες, πάρα πολλοί ιδιώτες, υπάρχουν εργαλεία για τα πάντα. Πάρα πολλά εργαλεία από αυτά είναι δωρεάν και μπορούμε να κάνουμε εμείς μια αρχή μόνο με δωρεάν εργαλεία, και εάν μετά ας πούμε γίνουμε επαγγελματίες του χώρου, θα μπορέσουμε ας πούμε να πάμε το πακέτο το οποίο είναι επιπληρωμή σε όλα τα εργαλεία,
υπάρχει ένα 80% το οποίο δωρεάν και εκείνο το υπόλοιπο 20% είναι αυτό που λέμε ότι θα χρειαστεί να το πληρώσεις εάν γίνεις πλέον επαγγελματίας και υποστηρίζεις περισσότερα από ένα site. Έτσι, αυτή είναι η διαφορά. Έχοντας ένα site, ας πούμε, δεν υπάρχει πρόβλημα. Μπορούμε άνετα να χρησιμοποιήσουμε τα δωρεάν εργαλεία που υπάρχουν. Το καλό που κερδίζουμε, δηλαδή το κέρδος που έχουμε τώρα από το local είναι το εξής. Ότι εμείς έχουμε λοιπόν τη δυνατότητα να φτιάξουμε ένα ολόκληρο site στον υπολογιστή μας χωρίς να έχουμε πληρώσει ούτε ένα ευρώ. Τώρα θα μου πεις, κάτσε, εγώ έχω φτιάξει ένα site, μετά όταν το τελειώσω τι το κάνω? Τι το κάνεις? Κάποια στιγμή λοιπόν θα το ανεβάσεις στο ίντερνετ. Εννοείται ότι εδώ μέσα στο local δεν μπορεί να σε βρει κανένας. Αυτά εδώ είναι για προσωπική χρήση, είναι για πρακτική εξάσκηση, είναι για να μάθεις το WordPress και όλα τα εργαλεία που το περιτριγυρίζουν. Δεν είναι ένα εργαλείο το οποίο μπορεί να πεις ότι έχει μια διεύθυνση δημόσια και μπορεί να τη δώσει κάπου και να μπει κάποιος άλλος σε αυτό το site που θα φτιάξεις. Έτσι. Το site λοιπόν αυτό είναι στον υπολογιστή σου και είναι για τοπική και προσωπική χρήση μόνον. Όταν έρθει η ώρα αυτό το site όπως είναι να πάει στο ίντερνετ, θα πάει. Θα πάει γιατί έχουμε όλα τα εργαλεία έτσι ώστε να κάνουμε πακέτο την εγκατάσταση από εδώ και να την μεταφέρουμε σε οποιονδήποτε πάροχο πάμε εκείνη τη στιγμή και πληρώσουμε φιλοξενία εύκολα και απλά. Η υπόθεση είναι μερικών κλικ δηλαδή, έτσι. Και τώρα τι έχουμε? Έχουμε λοιπόν τελικά τη δημιουργία του Patras Web. Είναι η αρχική οθόνη πλέον με το site μας μέσα. Έτσι, Patras Web βλέπετε. Και εδώ υπάρχουν δύο κουμπάκια, το Admin και το Open Site. Το Open Site θα είναι ουσιαστικά, άνοιξέ μου ένα browser να δω πώς είναι αυτό που έφτιαξες. Αυτό είναι. Αυτό λοιπόν είναι το αρχικό πακέτο του WordPress. Είναι ένα Hello World, το κλασικό ας πούμε προγραμματιστικό έτσι εργαλείο. Γεια σου κόσμε. Ό,τι και να φτιάχνεις, όποιο πρόγραμμα και να φτιάχνεις, πάντα το πρώτο πρόγραμμα είναι Hello World. Το ίδιο ισχύει και για εδώ. Βλέπετε λοιπόν ότι είναι ένα απλό site το οποίο τι έχει? Τίποτα. Έχει ένα άρθρο, το Hello World, Recent Posts, bla bla, Welcome to WordPress. Έχει και ένα σχόλιο εδώ πέρα, κτλ. Βασικά τίποτα. Το τίποτα. Πάμε λοιπόν να δούμε εμείς τώρα πώς αυτό θα το κάνουμε επαγγελματικό. Είναι σημαντικό λοιπόν να μπούμε ως διαχειριστές βάζοντας το όνομά μας και τον κωδικό μας. Admin λοιπόν WP έχω βάλει εγώ και στα δύο νομίζω. Admin WP, του λέω remember me, να με θυμάται στον υπολογιστή αυτό και κάνω login. Κάνω login λοιπόν που? Κάνω login στον πίνακα ελέγχου, το back office το λεγόμενο του WordPress. Αυτή λοιπόν είναι η αρχική σελίδα του back office. Είναι αυτά που βλέπουν δηλαδή οι κατασκευαστές και μπορώ να το βλέπω από όπου να βρίσκουμε στον κόσμο. Όποιον υπολογιστή. Αν πάω και πατήσω το patrasweb.local στη συγκεκριμένη περίπτωση, έτσι. Αν έχεις να πούμε ένα άλλο site θα έχει patrasweb.gr. Λοιπόν, κάθετος λοιπόν WP admin, το επόμενο δηλαδή, είναι ο χώρος του διαχειριστή. Εκεί λοιπόν ζητάει username και password και με βάζει εδώ. Πάλι είμαστε στο σημείο 0. Θα δείτε ότι το σημείο 0 εμένα μου αρέσει πολύ να το αναφέρω. Είναι ότι κάθε φορά που κάνουμε κάτι, ουσιαστικά ανεβαίνουμε ένα επίπεδο και μηδενίζουμε ουσιαστικά τα κοντέρ. Και λέμε από εδώ θα πάμε παραπάνω. Εντάξει. Λοιπόν, άρα λοιπόν είμαστε στο σημείο 0 αφού έχει γίνει η εγκατάσταση του WordPress. Για να δούμε τώρα. Εδώ τι βλέπουμε? Βλέπουμε λοιπόν το back office το λεγόμενο, τον πίνακα ελέγχου, όπου είναι μια μαύρη γραμμή, βλέπετε εδώ πάνω στο πάνω μέρος του παραθύρου. Στην αριστερή μεριά έχει το Patras Web, έχει το όνομα του site μου. Και βλέπετε τώρα, βλέπω το site και ουσιαστικά είμαι και ποιος? Είμαι ο διαχειριστής και μπορώ οποιαδήποτε στιγμή θέλω να πάω πάλι στον πίνακα ελέγχου. Patras Web λοιπόν και έρχομαι πάλι εδώ. Όλα αυτά που βλέπω μπροστά μου ουσιαστικά είναι πληροφορίες οι οποίες στην αρχή δεν μου δίνουν
πολλές πληροφορίες χρήσιμες για μένα, γιατί είμαι αρχάριος και άρα καλό θα είναι όλα αυτά που βλέπω μπροστά μου να τα διαγράψω, να εξαφανιστούν. Πάω λοιπόν και κάνω dismiss εδώ, να φύγει από εδώ αυτό και στα screen options ξετσεκάρω λοιπόν όλα αυτά που με έχει εδώ. Screen options είμαστε, έτσι. Τσακ. Και πλέον τι έχω? Έχω λοιπόν ένα πίνακα ελέγχου άδειο. Το δεύτερο βήμα που θα κάνω είναι να βάλω ελληνικά. Για όσους το θέλουν, έτσι, δεν είναι υποχρεωτικό. Εδώ όπως βλέπετε στα αγγλικά, πάω settings. Επειδή το site μου θα ουσιαστικά απευθύνεται σε Έλληνες, έτσι, κυρίως. Γι' αυτό λοιπόν καλό θα είναι να έχουμε όλο το πακέτο εξελληνισμένο, να μην έχουμε διάφορες ιστορίες αργότερα. Ερχόμαστε λοιπόν εδώ πέρα που λέει site language και ζητάμε ελληνικά. Και αλλάζουμε και την ώρα, τη ζώνη της ώρας. Είμαστε UTC συν 2 εμείς, έτσι, να ξέρετε. Και πατάμε Save Changes. Και σε λίγο θα δείτε όλο πέρα το πακέτο θα γίνει στα ελληνικά. Έτσι. Συνεννοούμαστε καλύτερα στα ελληνικά, γι' αυτό και τα κάνουμε ελληνικά. Δύσκολο? Όχι. Λοιπόν, βλέπετε τώρα λοιπόν, έχουμε πάλι εδώ πάνω το σύστημα αυτό. Πάμε, Patras Web. Πάμε λοιπόν από τον πίνακα ελέγχου στη σελίδα και από τη σελίδα στον πίνακα ελέγχου. Έτσι. Λοιπόν, αφού λοιπόν έχουμε κάνει αυτή τη δουλειά, θα αρχίσουμε τώρα να το κάνουμε λίγο πιο επαγγελματικό το site μας. Έτσι. Τι θα κάνω λοιπόν? Θα καθαρίσω οτιδήποτε δημιουργήθηκε από το local κατά τη διάρκεια της εγκατάστασης στο WordPress. Πάμε λοιπόν. Το πρώτο που καθαργώ είναι τα άρθρα. Όπου βλέπω άρθρο πάω και το διαγράφω. Συνήθως υπάρχει ένα μόνο, έτσι, το Hello World. Μετά πάω σελίδες. Συνήθως υπάρχουν δύο σελίδες κατά την κατασκευή του WordPress και με μαζικές ενέργειες πατάω μετακίνηση στα διαγραμμένα, εφαρμογή, πάει και αυτό. Το τρίτο το οποίο μπορεί να υπάρχει είναι τα λεγόμενα πρόσθετα. Πάμε λοιπόν να δούμε αν υπάρχουν εγκατεστημένα πρόσθετα. Βλέπετε λοιπόν ότι δεν υπάρχει τίποτα. Αυτό που χαρακτηρίζει το WordPress και δίνει μεγάλη ευκολία είναι ότι εσύ μπορείς να εφαρμόσεις ένα θέμα και ουσιαστικά να ξεκινήσεις να δημιουργήσεις το site από το 0, το καινούριο 0, με το καινούριο θέμα. Τι εννοώ? Πάμε λοιπόν στην εμφάνιση. Εδώ λοιπόν είναι τα θέματα τα οποία μπορώ να επιλέξω εγώ και να τα εφαρμόσω στο site μου. Έτσι. Είναι το 2019, 2020 και το 2021. Είναι τα default, τα προεπιλεγμένα θέματα που έρχονται στην εγκατάσταση μαζί με το WordPress. Όπως καταλαβαίνετε δεν έχουν κανένα περιεχόμενο, είναι άχρηστα, δεν μπορεί να τα χρησιμοποιήσεις. Έτσι. Είναι πάρα πολύ απλά. Πάω λοιπόν απάνω που λέει προσθήκη νέου θέματος και πού πάμε τώρα? Πάμε λοιπόν να δούμε πώς δουλεύει ο κόσμος. Λοιπόν, καταρχάς, αποδεδειγμένα λοιπόν ένα από τα καλύτερα θέματα τα οποία χρησιμοποιούνται ως starter, δηλαδή με την έννοια πια ότι έχουν ένα πακέτο το οποίο μπορεί να χρησιμοποιήσεις για βάση της δικιάς σου κατασκευής, είναι το Astra. Astra, όχι Astral, Astra. Αυτό εδώ λοιπόν. Πάω λοιπόν και γράφω Astra, κάνω εγκατάσταση το θέμα και θα δείτε λοιπόν ότι μπαίνουμε σε ένα άλλο κόσμο ο οποίος είναι πάρα πολύ ανεβασμένος. Δηλαδή το επίπεδο πλέον του site μου θα δείτε ότι θα γίνει, θα εκτοξευθεί, έτσι, από το επίπεδο του αρχάριου, ας πούμε, στο επίπεδο του έμπειρου χρήστη. Χωρίς να ξέρω και τίποτα, έτσι. Και μέσα σε μισή ώρα θα δείτε πώς μπορείτε από το 0 να κάνετε εγκατάσταση το local, να ανοίξετε το local, να κάνετε εγκατάσταση το WordPress και αφού ανοίξετε και εγκαταστήσετε το WordPress να αλλάξετε θέμα, να το ενεργοποιήσετε, πατάει ενεργοποίηση εδώ, να το ενεργοποιήσετε και μετά να μπείτε σε μια βιβλιοθήκη με θέματα τα οποία είναι πάρα πολύ όμορφα. Πατάω λοιπόν εδώ πέρα ξεκινήστε, ενεργοποιείτε λοιπόν ένα θέμα το οποίο λέγεται Astra Starter Sites, το οποίο τι έχει? Έχει λοιπόν κάποια θέματα τα οποία είναι κάποια 15, έτσι, 20 δεν θυμάμαι πώς είναι ακριβώς, τα οποία είναι πάρα πολύ έτοιμα για μετατροπή. Λοιπόν, ερχόμαστε λοιπόν εδώ τώρα.
Τι σημαίνει page builder? Μου λέει, ξέρεις κάτι, θα σου δώσω το θέμα αυτό, αλλά μου πεις ποιο page builder προτιμείς. Υπάρχουν 4 αυτή τη στιγμή που σου προτείνει. Είναι το Elementor, το Beaver Builder, το Gutenberg και το Breezy. Έτσι. Λοιπόν, εγώ προτείνω το Elementor και είναι αποδεδειγμένα από τα καλύτερα page builders της αγοράς. Και τώρα ερχόμαστε εδώ, όπου βλέπετε ότι υπάρχει τι? Υπάρχει ένας κατάλογος με θέματα, τα οποία κάποια είναι χαρακτηρισμένα ως agency και κάποια όχι. Αυτά είναι επιπληρωμή. Δεν πάμε εκεί ακόμα, ερχόμαστε εδώ απάνω που λέει δεν θέλω όλα τα θέματα, θέλω τα free. Πατάω λοιπόν θέλω όλα τα free θέματα και μου δείχνει όλα αυτά τα θέματα που βλέπετε. Όταν τα φορτώσει, να τα, δεν είναι και λίγα, είναι αρκετά. Είναι θέματα έτοιμα, τα οποία περιέχουν 4-5 σελίδες συνήθως και είναι πλήρη. Αυτά που ουσιαστικά χρησιμοποιώ εγώ και θα ήθελα να τα δείτε και εσείς είναι το εξής. Πρώτον, το Outdoor Adventure, το Mountain δίπλα και αν μιλάμε για e-shop, συνήθως χρησιμοποιώ το Organic Store ή το Simply Natural. Αυτά είναι e-shop, έτσι. Καθημερινά εισάγονται κι άλλα κι άλλα κι άλλα κι άλλα, μπορείτε εδώ πέρα να τα καταστήσετε ένα-ένα όλα. Έτσι. Δεν είναι δωρεάν, είναι, ούτε υπάρχει κανένας φόβος να πάθετε κάτι, έτσι, κανένας περιορισμός, μπορείτε να τα χρησιμοποιήσετε άνετα. Παραδείγματος χάρη λοιπόν το Outdoor Adventure, το θέμα αυτό, έχει 5 σελίδες, τις βλέπουμε, 1, 2, 3, 4 και 1, 5, έτσι. Για αρχή λοιπόν θα ξεκινήσουμε από εδώ. Πάω Import Complete Site, έτσι, και πατάω Import. Μου λέει εδώ πέρα μήπως θες να γράψεις, να δώσεις τα στοιχεία σου, συνήθως δεν τα δίνεις ή άμα θες τα δίνεις, δεν τρέχει τίποτα, δεν πληρώνεις τίποτα, έτσι. Λοιπόν, πατάω λοιπόν Skip και αυτή τη στιγμή τι γίνεται? Όλο το πακέτο που αφορά το θέμα, δηλαδή όλες οι σελίδες, όλες οι φωτογραφίες, γραμματοσυρές, ρυθμίσεις, τα πάντα, οτιδήποτε χρειάζονται, χάρτες, δεν ξέρω και εγώ τι άλλο μπορεί να περιέχει. Αυτή τη στιγμή λοιπόν πακετάρονται στο ίντερνετ και έρχονται στον υπολογιστή μου, έτσι, μέσα σε 5 λεπτά. Γιατί πρέπει να έχουμε γρήγορο ίντερνετ, καταλαβαίνετε. Εντάξει. Το να έχεις γρήγορο ίντερνετ σήμερα δεν είναι έξοδο, είναι επένδυση. Εντάξει. Όσοι στις περιοχές σας έχετε γρήγορο ίντερνετ, να το προτιμήσετε. Οι 50 και οι 100 γραμμές πλέον έχουν αρχίσει και επεκτείνονται σχεδόν παντού. Το κόστος ξεκινάει από 35 ευρώ ας πούμε και φτάνει μέχρι τα 42 το μήνα, αλλά να ξέρετε ότι αυτό δεν είναι έξοδο. Είναι σαν να έχεις πάει ας πούμε για ένα γεύμα ας πούμε κάπου έξω με την οικογένειά σου και λες δεν θα πάω, θα κάνω την επένδυση αυτή. Λοιπόν, το κόστος δεν είναι μεγάλο, το όφελος όμως είναι τεράστιο. Πλέον έχετε καταλάβει ότι ιδιαίτερα με τον κορονοϊό όλη η οικονομία, όλη η δραστηριότητα γίνεται μέσω ίντερνετ. Έτσι. Δεν διανοείται κανένας αυτή τη στιγμή, την εποχή, πριν από 10 χρόνια, φανταστείτε να υπήρχε κορονοϊός πριν από 10 χρόνια, όταν οι ταχύτητες στην Ελλάδα ήταν γελίες. Έτσι. Οι γελίες ταχύτητες των 10 ετών πριν, έτσι, θα είχαν καταστρέψει όλη την οικονομία. Όχι ότι τώρα δεν έχει γίνει ζημιά, αλλά τουλάχιστον αυτή τη στιγμή που μιλάμε, λόγω της μεγάλης αυτής της ταχύτητας που έχει το ίντερνετ, τα σχολεία από το δημοτικό μέχρι και το πανεπιστήμιο δουλεύουν κανονικά μέσω της τηλεεκπαίδευσης, έτσι. Πολλοί κόσμος μέσω της τηλεεργασίας δουλεύει από το σπίτι του. Εμείς αυτό που κάνουμε αυτή τη στιγμή το κάνουμε από το σπίτι μας, το γραφείο μας. Δεν χρειάζεται να πάρουμε τους δρόμους και ξαφνικά βλέπουμε ότι τελείωσε, hooray, the website imported successfully, μου λέει, τελείωσες. Έτσι, για παραδούμε τώρα το Patras Web πώς είναι. Το Patras Web τώρα λοιπόν, αν το θυμάστε πώς ήτανε, έχει αλλάξει πλέον τελείως πρόσωπο. Αυτή είναι η αρχική σελίδα του. Υπάρχουν λοιπόν κείμενα, φωτογραφίες, ρυθμίσεις. Βλέπετε πώς είναι. Αυτή είναι η αρχική σελίδα. Υπάρχει λοιπόν ένα μενού απάνω το οποίο έχει το About, Services, το Projects και το Contact. Τις 5 σελίδες που είπαμε. Αριστερά υπάρχει το λογότυπο Outdoor Adventure. Πάμε λοιπόν στο Contact, κάνουμε κλικ
Και έτσι ξεκινάμε ουσιαστικά να φτιάχνουμε ένα site από ένα έτοιμο, και θα δείτε τι εννοούμε, από ένα έτοιμο site μπορούμε εμείς αυτό να το εξελινήσουμε, να το αλλάξουμε τα κείμενα, να το αλλάξουμε τις ρυθμίσεις, να το αλλάξουμε τις φωτογραφίες, έτσι, και να το κάνουμε, να το φέρουμε στα μέτρα μας. Εντάξει. Και τι έχουμε καταφέρει? Έχουμε καταφέρει χωρίς κόπο, πόση ώρα? Μισή ώρα. Πόσο μας πήρε? Σε μισή ώρα λοιπόν φτάσαμε σε αυτό το επίπεδο. Βέβαια από εδώ και πέρα ξεκινάει μια νέα περιπέτεια, θα τη δούμε όταν έρθει η ώρα. Καταρχάς, ευχαριστώ που παρακολουθήσατε. Εάν έχετε κάποια ερώτηση, karpetas@gmail.com είναι το email μου, μπορείτε να μου στείλετε οποιασδήποτε ερωτήσεις έχετε, έτσι. Το γράφω εδώ να το βλέπετε, karpetas@gmail.com, έτσι. Πατά send message λοιπόν και ήρθε. Είναι πλήρως λειτουργικό, έτσι. Αυτό το site που βλέπετε είναι πλήρως λειτουργικό. Λοιπόν, αυτά για τώρα, θα τα ξαναπούμε.